χρειάζεται να δούμε πολλά πράγματα, χρειάζεται να κάνουμε πολύ περισσότερα. Θα πούμε ότι ακριβώς από την ημέρα που καταργήθηκε το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, πήραμε την απόφαση να ξεκινήσουμε μια μεγάλη καμπάνια, κυρίως στη Μακεδονία και στην υπόλοιπη Ελλάδα, να οργανώσουμε την νεολαία και όσους συνδέσμους νεολαίας και συλλόγους νεολαίας θέλουν, με τίτλο «Κανένα ξεπούλημα για τη Μακεδονία μας», επάνω σε εκδηλώσεις, είτε στο δρόμο, είτε σε αίθουσες, είτε στην τηλεόραση, είτε παντού. Αυτό που θέλουμε να περάσουμε σαν μήνυμα σε οποιοδήποτε σκέφτεται το οτιδήποτε για το ξεπούλημα της Μακεδονίας, είναι ότι ο Παύλος Μελάς έδωσε ένα μήνυμα. Όταν οι Μακεδόνες αποφασίζουν να δίνουν αγώνες, αυτούς τους αγώνες τους νικούν. Αυτό θα κάνουμε λοιπόν και εμείς και θα είμαστε έτοιμοι σε οποιονδήποτε σκεφτεί το οτιδήποτε να αντιδράσουμε και να τους δείξουμε ότι για άλλη μια φορά οι Μακεδόνες Έλληνες μπορούν να νικήσουν. Για εμάς δεν υπάρχει ούτε άνω, ούτε κάτω, ούτε νέα, ούτε παλιά. Για μας η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική. Αυτό θα το κάνουμε συνείδηση και οποιοσδήποτε έχει δεύτερες σκέψεις θα το κάνουμε να έρθει στις πρώτες. Ευχαριστώ.